ίσο μισθό για ίση δουλειά, καλύτερο ωράριο και συνθήκες εργασίας. Και η αστυνομία έδωσε τη συγκέντρωση με αίμα. Το 1910 το Παγκόσμιο Συνέδριο των Γυναικών όρισε στην Κοπενχάγη την 8 Μάρτη ως Παγκόσμια Μέρα Γυναίκας. Έτσι σήμερα που η ζωή μας και το βιωτικό μας επίπεδο έχει κάνει τόσο μεγάλη βουτιά, που οι κατακτήσεις του γυναικείου κινήματος χάθηκαν. Λέγεται. Λέγεται. Το ψήφισμα κυριοποιήθηκε. Ο Δήμαρχος του παρέλαβε, ανέλαβε την υποχρέωση να το μεταφέρει στην περιφέρεια και ως όλους τους υπεύθυνους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρουσία σας που δείξατε ότι συμμετέχετε για τα προβλήματα που σας απασχολούν. Να είστε καλά! Σήμερα οι Σκοπελίτες μίλησα με ένα βροντερό παρόν. Ο αγώνας συνεχίζεται, δεν σταματάμε εδώ. Με μια τουφεκιά δεν κερδίζεται ο πόλεμος, θα πέσουν πολλές τουφεκίες. Και είμαστε σε θέση να τις ρίξουμε, το δείξαμε σήμερα. Θα τους πάρουμε σβάρνα, δεν θα τους αφήσουμε σε ησυχία.